Η προσπάθεια του Μπράντον Τόμας πέρασε, πάει να πλασάρει, έχει απλώς το πόδι για να παραχωρήσει το πρώτο κόρνερ ο Μέιερς. Η κεφαλιά στα δίχτυα, Κουλιεράκης! 1-0 στο 17 είναι η λύση στον αέρα, αποστατική φάση για τον ΠΑΟΚ να προηγηθεί στην πρώτη ευκαιρία στο μάτς. Βούκοβιτς πάει να πιέσει, ο Σάστρε γυρίζει, ο Κοτάρσκι είναι εκεί, έγινε το λάθος και θέλει να γυρίσει από δύσκολη θέση με το αριστερό την ώρα που ο Κοτάρσκι τα βάζει με τον σκόρερ της ομάδας του, αλλά ο Βούκοβιτς ουσιαστικά από δύσκολη γωνία δεν απειλεί στο 19. Λέγεται η φάση για χέρι στο γύρισμα του Βούκοβιτς, θα το δει. Νομίζω ότι πάει να το δει, ναι. Κουλιεράκης παίρνει με το χέρι την μπάλα από τον Κοτάρσκι, φοβερά πράγματα. Δείτε εδώ τώρα τι έγινε. Απίθανο πραγματικά, είναι πέναλτι βέβαια, απίθανο. Ο Ερέρα, 1-1 στο 22. Κουλάσιν, χωρίς φάουλ, άδεια η περιοχή. Η σέντρα πέρασε για το σουτ συγκίνηση και με κεφαλιά 2-1. Είναι η βραδιά του Κουλιεράκη. Είναι αυτός που βάζει και τα δύο γκολ του ΠΑΟΚ και διορθώνει την ενορθογραφία στο 22. 2-1 στο 39. Δεν υπάρχει επιλογή στην περιοχή, είναι μονόδρομος να γυρίσει. Μπάλα offside, δεν υπάρχει στο rebound του Κουλιεράκη. Το stop του Σισκόφσκι. Εδώ ο Τάισον χωρίς φάουλ, λέει ο Σμάιτς. Γρήγορα ο Σβάπ πανέξυπνα ελευθερώνει τον Τάισον και κάνει κίνηση ο Μουργκ και ανεβαίνει ο Ντεσπότοφ και η πάσα πέρασε. Η ευκαιρία για το 3-1. Ο Σντόεφ άργησε η κόντρα κόρνερ. Τεράστια ευκαιρία του Σντόεφ το 44. Και παίζει ο Βούκοβιτς και κάνει κίνηση ο Λούκιτς. Ο Βούκοβιτς γυρίζει, ο Λούκιτς αφήνει, ο Κουλάσιν 2-2 στο 45 συν 3. Ισοφάριση του Κουλάσιν. Η πρώτη καλά οργανωμένη επίθεση της Μπόρατς. Ντεσπόντοβ εκτελεί κεφαλιά στα δίχτυα. Πάλι από τον αέρα η σειρά του Εκόνγκ. 3 γκολ, 2 στόπερ του ΠΑΟΚ πανηγυρίζουν στο 51 το 3-2. 2 assist ο Ντεσπόντοβ. Σάστρε και Ντεσπόντοβ και με χώρο Σβάμπ. Ο Τάισον στην αιστεία τώρα μπλόκαρε σταθερά με τον Ντεσπότοφ κοντά ο Σισκόφσκι. Κουλάσιν που εδώ κάνει λάθος πάσα και βγαίνουν 4 με 3 και ο ΠΑΟΚ έχει την ευκαιρία. Ζίβκοβιτς, Τάισον γυρίζει, Σαμάτα δοκάρι. Εδώ ο ΠΑΟΚ χάνει το άχαστο στο 77. Ελέγχει ο Κοτάρσκι το φάουλ του Βούκοβιτς στο 80. Ο Μουργκ είναι από την αριστερή πλευρά, man to man η Μποράτς, ο Σισκόφσκι δεν μπορεί, ξανά η μπάλα δοκάρι. Να η ευκαιρία και πάλι με τον Κουλιεράκη για τον ΠΑΟΚ στο 14. Η μπάλα βρήκε στη συμβολή των δοκαριών. Ο Τάισον τώρα. Ο Σντόεφ έχει βγει αριστερά και ανεβαίνει και ο Μπάμπα. Ο Τάισον για τον Σντόεφ. Αυτός γύρισε. Το πλασέ γκολ! 0-1 ο ΠΑΟΚ. Ο οποίος βρίσκει αυτό που θέλει με τον Μουργκ σε μια φάση που θύμισε το 8ο λεπτό. Όταν δεν κατάφερε να έρθει σε επαφή με την μπάλα ο Αυστριακός. Τώρα όχι μόνο ήρθε σε επαφή, αλλά κατάφερε να νικήσει και τον Σισκόφσκι και να ανοίξει το σκορ. Από αυτή την με υπομονή χτισμένη επίθεση του ΠΑΟΚ, ο οποίος βρήκε τελική και ταυτόχρονα τον γκολ. Ωραία. Και το σουτ με τον Σισκόφσκι να πετάει την μπάλα κόρνερ από τον Οσντόεφ που πάτησε ξανά περιοχή.
Ο Εκόνγκ για τον Μουρκ. Αυτός έκανε μια περιστροφή και έψαξε το αριστερό πόδι με φάλτσο δίπλα στο δοκάρι. Συμπληρώσαμε 48 λεπτά, γεμάτη περιοχή του Σισκόφσκι με πάσα. Ο Τάισον εκτός περιοχής, θα πυροβολήσει με το δεξί, ο Σισκόφσκι, νέο κόρνερ. Βιερίνια με τον Κωνσταντέλια να κάνει κίνηση. Βιερίνια τρίπλαρε ωραία με το αριστερό, Κωνσταντέλιας κράτησε μπάλα και πλάσαρε, ο Σισκόφσκι λέει όχι στο 87. Περέρα ξανά. Με βαθύ χτύπημα απέναντι. Χρέλια. Αυτός θα σεντράρει. Ο Σάβιτς είναι μόνος του, ο Κοτάρσκι όμως σταματά την πορεία της μπάλας. Πήδηξε ο Μπάμπα για την κεφαλιά, η μπάλα πέρασε από την κόντρα, ο Κοτάρσκι, μπάλα πάει στο δοκάρι. Εδώ από το πουθενά στο 14ο δευτερόλεπτο έχουν ευκαιρία οι γηπεδούχοι. Εδώ χρειάζεται προσοχή, ο Πάο κάνει αβίαστο λάθος. Ο Πένια βγάζει στο πλάι, ο Κοτάρσκι, εντυπωσιακή επέμβαση στο σούτ του Νανάση. Ο Γιόνσεν, ο Μπούντχαιμ, καλή είναι η σέντρα στην κίνηση το σούτ, επέμβαση του Κοτάρσκι. Ο Νανάση εκτελεί, η κεφαλιά 1-0. Ο Γιάνσον πήδηξε ανενόχλητος για να ανοίξει το σκορ για τη Μάλμο. Ο Γιάνσον είναι μόνος του. Σημαδεύει τη γωνία του Κοτάρσκι που δεν μπορούσε να κάνει τίποτα σε αυτή τη φάση. Οι Σουηδοί παίρνουν προβάδισμα. Τώρα ο Τάισον κάνει ωραία ενέργεια με την μπάλα στα πόδια. Σάστρε, ο Ζίβκοβιτς. Η σέντρα του πέρασε, η προβολή έξω. Σε ρόλο εξαριού ο Σβάμπ για να πάρει μπάλα από του στόπερ. Έχει μείνει λίγο πιο μπροστά ο Σδόευ που πατά πιο συχνά περιοχή. Ωραία κίνηση του Σάστρε που γύρισε. Η ευκαιρία για τον Πάου χάνεται. Δεύτερη ευκαιρία, ο Τάισον. Offside δίνει ο βοηθός. Εδώ είναι η πάσα του Ζίβκοβιτς. Πολύ ωραία εκεί η κατάσταση. Το γύρισμα του Σάστρε. Για να δούμε τι θα πει ο VAR. Υπόδειξη του βοηθού υπάρχει, αλλά είναι πολύ ωριακό. Σέντρα, 1-1 ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Φαίνεται να καλύπτεται από το πόδι του αντιπάλου, αλλά σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή η κάμερα δεν είναι στην ευθεία, πρέπει να έχουμε λίγο υπομονή. Μετρά το γκολ του Τάισον, ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει. Μπουσανέλο. Νανάση. Έχει δύο παίκτες κοντά του. Τώρα πάει ο Σάστρε. Ο Μπούντχαιμ, ο Νανάση, μπάλα κόντραρε, δεν φεύγει, το σούτ το κάρι. Και δίνει πολύ ωραία για τον Τάισον, ο ΠΑΟΚ έχει προϋποθέσεις. Ο Τάισον, ο Κωνσταντέλιας, πάλι ο Τάισον, η κόντρα, ο Σδόευ, μεγάλη ευκαιρία που χάνεται από τον Τόμας το 54. Τώρα έχει χώρο ο Νανάση, του δίνει βοήθεια ο Μπουσανέλο. Ο Νανάση, ο Μπουσανέλο στο δεύτερο δοκάρι, πολύ ψηλά η μπάλα, ο Κίεσε Τελίν δεν την κατέβασε, είναι out. Μπράντον Τόμας. Ζίβκοβιτς, ψάχνει τον Κωνσταντέλια. Αυτός κέρδισε την μπάλα, την κράτησε στο γήπεδο, έχει στηρίγματα. Ο Τόμας 1-2! Υπόδειξη του βοηθού δείχνει out. ΠΑΟΚ υπενθυμίζει στους γηπεδούχους ότι είναι εδώ έτοιμος να τους δημιουργήσει προβλήματα. Αυτό είναι καλό. Εδώ πρέπει να αμυνθεί όμως και η μπάλα πέρασε σε τέτα-τέτ. Ο Μπάμπα βγάζει την άμυνα μετά την επέμβαση του Κοτάρσκι. Δεν μπόρεσε ο Κίεσε Τελίν. Ο Κρίστιανσεν εκτέλεσε αδράνεια στο πρώτο δοκάρι. 2-1 η Μάλμο. Ο Κρίστιανσεν εκτέλεσε. Η κίνηση του Νανάση στο πρώτο δοκάρι. Κανείς εκεί. Ήταν ο Νανάση με τον Κοτάρσκι. Εκτελεί ο Ντεσπότοφ. Πέρασε η μπάλα. Ευκαιρία 2-2. Ο ΠΑΟΚ φέρνει το μάτς σε ισορροπία στο 75. Αποστατική φάση. Απαντά με το ίδιο νόμισμα και με τον Μπάμπα να σκοράρει. Ο Ντεσπότοφ εκτελεί. Ο Κουλιεράκης παίρνει την κεφαλιά και ο Μπάμπα δεν έχει πρόβλημα να νικήσει τον Ταλίν για το 2-2. Νανάση. Εδώ άλλαξαν πολύ εύκολα την μπάλα οι Σουηδοί.
Αυτή κόντρα ρε στον Κετζιόρα και κατέληξε κόρνερ. Ντεσπόντοφ. Ωραία συνεργασία στην πτέρυγα. Ο Σάστρε έβγαλε έξω. Ο Τισιουντάλη στον Καμαρά. Αυτός δοκίμασε σουτ. Out. Ανεβαίνει ο Σάστρε. Τον είδε. Ο Σάστρε θέλει να μπει στη φάση. Διαμαρτύρονται οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Εδώ ο Τάισον είδε τον συμπαίκτη του. Ο Μπουσανέλο προσπάθησε να κοντρολάρει την μπάλα. Ο Πένια out. Η Κεφαλιά πάει προς τα πίσω για το 0-1 του Νανάση. Δεύτερο δοκάρι αδράνεια στην άμυνα. Η Μάλμε προηγείται στο 10. Πρώτος σε assist, δημιουργός αλλά και σκόρερ. Ο Νανάση, Κεφαλιά πάσα στο δεύτερο δοκάρι του Μπουτχάιμ. Ο Τάισον εκτελεί 1-1. Φοβερή απάντηση στο 21 ο Βραζιλιάνος. Η τέλεια εκτέλεση φάουλ έπεσε στην αγκαλιά του Βιεϊρίνια μετά το 1-1 στο 21. Μπουτχάιμ δουλεύει εξαιρετικά με το σώμα για την κίνηση του Ρίξ στα χαφ. Εκεί πήρε χωρίς φάουλ ο Κωνσταντέλιας. Καμαρά. Ζίβκοβιτς είδε, άλλαξε και άλλαξε καταπληκτικά για τον Τάισον στο 1-1 με τον αργό Στρίγκερ Λάρσεν. Ο Τάισον έψαξε χώρο και έκανε πάσα. Έχει καλό αριστερό. Ο Ζίβκοβιτς η κόντρα στον Ζέτερστρομ και η Κεφαλιά πάσα για τον Μπράντον. Θέλει να κάνει το 2-1. Ο Νταλίν μπλοκάρει στο 28. Ζίβκοβιτς πρόλαβε και γύρισε στην περιοχή. Πέρασε η μπάλα από τον Κωνσταντέλια. Μπουτχάιμ. Κουλιεράκης, απίθανο 2-1. Τρομερό γκολ ο Κουλιεράκης στο 44. Ασύλληπτη βολίδα με το αριστερό. ΠΑΟΚ του πάρει το μάτς. Τι έβαλε ο Κουλιεράκης. 2-1. Ο ΠΑΟΚ έχει 3 φάσεις, είναι όλες στην εστία για 2 γκολ. Εδώ μιλάμε για ένα ασύλληπτο αριστερό σουτ στη γωνία από τον αριστερό στόπερ του ΠΑΟΚ. Ένα γκολ για την ανθολογία του ΠΑΟΚ. Το αριστούργημα του Κουλιεράκη. Η σέντρα, ο Νανάση, 2-2, δεν μπορεί ο Κοτάρσκι. Δέχεται γκολ από τον Νανάση στην κλειστή γωνία στο 45. Πάνω στο παραλήρημα, πάνω στην έκταση για αυτή την γκολάρα του Κουλιεράκη. Έρχεται ο Νανάση να ευνηδιάσει τον Κοτάρσκι σε φάση που μοιάζει να ελέγχει στη γωνία του. Ο Κροάτης ευνηδιάζεται. 2-2. Ο Μπάμπα γυρίζει. Ο Ζίβκοβιτς γκολ! 3-2! 3-2 ο Ζίβκοβιτς! Πήρε τη σκητάλη για το 14ο ευρωπαϊκό γκολ! Τρομερή αντίδραση του ΠΑΟΚ στις καθυστερήσεις του ημιχρόνου. Ο Τάισον το έβαλε από δύσκολη γωνία με το δεξί. Ο Ζίβκοβιτς απαντά από την άλλη γωνία με το αριστερό. Ο Μούργκ εκτέλεσε και η μπάλα πάει στο δοκάρι και προλαβαίνει ο Νταλίν. Εδώ ο ΠΑΟΚ από κόρνερ φλερτάρει με το 4-2 και ο Κουλιεράκης με το δεύτερο γκολ στη βραδιά. Κωνσταντέλιας, φοβερή πάσα, η ευκαιρία, out! Μπράντον Τόμας και Μούργκ στην περιοχή. Ο Αυστριακός δίπλα στο δοκάρι. Γιόνσεν. Ο Πένια σέντρα και το σούτ του Λάρσεν Κοτάρσκι. Ο Γιόνσον γυρίζει, Κεφαλιά εκτός εστίας, πρώτη τελική του Μπουτχάιμ στο 68. Στρίγκερ Λάρσεν. Ο Κίεσε Τελίν, κράτησε, σούταρε, out. Το φάουλ του Κρίστιανσεν, ο Κοτάρσκι. Φοβερή διπλή επέμβαση και η μπάλα πάει απίθανο στα δίχτυα. Απίθανο. 3-3 στο 90+6. Εδώ ο Κοτάρσκι έχει διπλή επέμβαση και από τις κόντρες η μπάλα πάει στα δίχτυα.
3 η Μάλμε με buzzer beater ισοφαρίζει. Πάλι αποστατική φάση. Τέλος. Buzzer beater όντως. Κράτησε ο Τσάλοφ. Τσίρισε ο Σντόεφ. Ντιμπέλο άφησε το μάτς. Βγαίνει από την άμυνα ο Ζέτερστρομ και κάνει πάσα ο Ζέτερστρομ. Ο Κοτάρσκι βγήκε, πέρασε, πλάσαρε 3-4 Κρίστιανσεν στο 99. ΠΑΟΚ διαμαρτύρεται στο Ντιμπέλο για φάουλ στην εκκίνηση της φάσης. 3-4 η Μάλμε. Δεν είναι ότι έχει γκολ ο Ζέτερστρομ από το πουθενά στο 90-6 από το λάθος του Καμαρά. Είναι ότι πασάρει καταπληκτικά στο χώρο. ΠΑΟΚ ψάχνει επανεκκίνηση στο μάτς. Η σέντρα στην περιοχή, κεφαλιά εκτός εστίας Μούργο. Και κουλιεράκι σέντρα και από την κόντρα πήρε ο Βιερίνια. Ο αρχηγός του ΠΑΟΚ με το εξωτερικό στον Ταλίν στο 103. Προσπάθεια του Αλή να φύγει από τον Τεσπότοφ. Να φύγει από το Σάστρε. Ο Αλή τους πέρασε όλους. Κοτάρσκι στην επέμβαση του αγώνα. Εδώ ο Αλή ζήλεψε τα εντυπωσιακά γκολ του πρώτου ημιχρόνου. Ευκαιρία για το 3-5 στο 104. Πένια. Αλή. Πέρασε, πλάσαρε, Κοτάρσκι, νέα κόντρα κόρνερ. Πάσα για τον Κρίστιανσεν, Καμαρά, όπως. Ο Γιόνσεν έψαξε χώρο, έκανε το 1-2, το σούτ στο δοκάρι. Και πριν πάει στην μπάλα ο Κρίστιανσεν, out. Σώθηκε εδώ ο ΠΑΟΚ από το δοκάρι. Ο Τελίν δεν μπορεί να υποφεληθεί, δεύτερη κεφαλιά εκτός εστίας. Ο Καμαρά, η κεφαλιά προς τα πίσω, Τσάλοφ και το γυρίζει στο έξω. Τη σουτάλη. Ο Ντεσπότοφ στη γωνία για την επέμβαση του Νταλίν. Ωραίο φάουλ στο 120-3. Τέλος. Ο δυνηρός αποκλεισμός για τον ΠΑΟΚ, ο οποίος κρατούσε 96 λεπτά την πρόκριση στα χέρια του. Ο Ζίβκοβιτς επιλέγει τον δεξιό διάδρομο με το κακό του πόδι, σέντραρε ο Τόμας, κόντραρε η μπάλα, φοβερή επέμβαση από τον Πόλς και κόρνερ. Και θέλει να κάνει το ίδιο εδώ. Η κεφαλιά από τον Κετζιόρα και πάλι ο Πόλς, δεν πρόλαβε ο Μπάμπας στο δεύτερο δοκάρι. Και εδώ με ρίσκο ο Κετζιόρα και έκανε λάθος ο Κοτάρσκι, αλλά η μπάλα πέρασε για τον Κωνσταντέλια. Και είναι 4-4, δεν υπάρχουν αμυντικοί μέση για τους Ιρλανδούς. Ο Κωνσταντέλιας μοίρασε στο Ζίβκοβιτς με τη μία πλασέ, out. Πρώτη στημένη μπάλα για τους Ιρλανδούς στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά. Ήρθε από πίσω αφύλακτος για να πάρει την κεφαλιά ο Χόαρ και να στείλει την μπάλα out. Ο Σντόεφ με τη μία, Κωνσταντέλιας έχει χώρο, ωραία πέρασε την μπάλα, πριν φτάσει όμως αυτή στον Τόμας, ο κλήρη κόρνερ. Πάλι ο Ζίβκοβιτς, ο Σντόεφ είναι κοντά του, άλλοι τρεις περιμένουν απέναντι, Τακουνάκι ελευθερώθηκε, το οποίος γυρίζει την μπάλα, είναι κόρνερ. Ο Κωνσταντέλιας κάνει προσποιήσεις, ψάχνει τρόπο να ελευθερωθεί για να βγάλει την μπάλα στην περιοχή και τα καταφέρνει με το αριστερό, δεύτερο δοκάρι, ξανά κανείς. Δεν υπήρχε πάθος στην επίθεση του ΠΑΟΚ. Ο Ζίβκοβιτς θα σεντράρει, ο Τόμας και ο Μπάμπα, κανείς από τους δύο. Ο Σβάμπ βάλισε με τον Νότο να περιμένει. Ο Σντόεφ το 1-2, ο Ότο σε θέση βολής, μοίρασε στον Τόμας, αυτός έχασε, ο Κωνσταντέλιας άφησε, γκολ! Μπάμπα! Οι Ιρλανδοί διαμαρτύρονται για φάουλ και ο Τζόρτζι είπε θα το τσεκάρει ο VAR. Ο Ότο προσπαθεί να ξεφύγει για να μπει στην περιοχή. Ο Νίλ δεν βλέπει καν που είναι ο Ότο. Να δούμε τι θα αποφασίσει ο Τζόρτζι. Ο Τζόρτζι θα πάει και θα δώσει φάουλ, θα ακυρώσει τον γκολ. Ο Ζίβκοβιτς έχει πολύ χώρο για να σεντράρει με φάλτς όπως κάνει συχνά. Αυτό γκολ! Αυτό γκολ από τον Κλήρη και 1-0. Αυτό δεν ακυρώνεται. Με τη συμπλήρωση 4 λεπτών στον έξτρα χρόνο του πρώτου ημιχρόνου, ο ΠΑΟΚ παίρνει πίσω αυτό που του ακύρωσε το VAR.
4 λεπτά νωρίτερα. Ο Κλήρη, αν το έκανε στην αντίπαλη εστία, θα μιλούσαμε για γκολάρα. Ο Τόμας πέρασε ωραία για τον Ζίβκοβιτς. Ο Τάισον έκανε την κίνηση. Ο Κωνσταντέλιας περιμένει, άφησε τον Τάισον, σούταρε, γκολ! Με το ξεκίνημα ο Βραζιλιάνος δεν άφησε κανέναν και καλά έκανε. Ο Ζίβκοβιτς είδε την κίνηση του Τάισον, αυτός πήρε μια κόντρα. Ο Κωνσταντέλιας είχε πρόσωπο, αλλά ο Βραζιλιάνος ήταν αποφασισμένος. 2-0-47. Ο Κοντάρσκι με τον Κετζιόρα, αυτός ωραία. Ο Ζίβκοβιτς ακόμη πιο όμορφα. Κωνσταντέλιας τσιμπάει την μπάλα και είναι μόνος του. Απέναντι είναι ο Τόμας και ο Τάισον. Ο Κωνσταντέλιας ανέβηκε για τον Τάισον. Ναι, δεν έγινε το 3-0. Χάθηκε τεράστια ευκαιρία. Ο Χόνοχαν δεύτερη κίτρινη κόκκινη. Με 10 ποδοσφαιριστές η Σάμροκ. Έκλεψε ο Τάισον, ο Κωνσταντέλιας έχει την ευκαιρία για το 3-0. Δεν τη χάνει ο Κωνσταντέλιας το 67. Ο Κωνσταντέλιας πλάσαρε στην αριστερή γωνιά του Πόλς. Καμία αντίδραση από τον Γερμανό. Ο ΠΑΟΚ, σας είπαμε ότι έχει την ευκαιρία να κάνει σκορ πρόκρισης και έχει βάλει πλώρη για να τα καταφέρει. 3-0 στο 67. Ο Κωνσταντέλιας πανέξυπνα, ο Τάισον γύρισε, κεφαλιά από τον Σβάμπ. Θα ήταν φοβερό γκολ αυτό. Ζίβκοβιτς έβγαλε έξω. Με το δεξί θα σεντράρει, κεφαλιά από τον Τζάλοφ. Στα χέρια όμως του Πόλς. Η πάσα είναι καλή από τον Οσντόεφ για τον Ντεσπόντοφ, ο οποίος έπεσε, πέναλτι. Ο Τσάλοφ πήρε την μπάλα. ΠΑΟΚ Σάμροκ Ρόβερς δεν μπορεί να κάνει το 4-0 ούτε στη συνέχεια με το δοκάρι. Ο Τσάλοφ έχασε διπλή ευκαιρία. Το γύρισμα για τον Τσάλοφ, δεν μπορεί ο Πόλς, έρχεται ο Μπάμπα, τώρα γίνεται το 4-0. Ο Μπάμπα, ο οποίος σκόραρε στο 41, το VAR του ακύρωσε τον γκολ. Τώρα έρχεται να μαζέψει το rebound από την κεφαλιά του Ρώσου. Ακόμα μια επέμβαση από τον Πόλς, ο οποίος αν δεν ήταν και ο Γερμανός σήμερα, η Σάμροκ θα μετρούσε πολύ περισσότερα γκολ. Παθητικό, το 4-0 έρχεται από τον Μπάμπα. Μιχαηλίδης για τον Τισουντάλη. Πρόλαβε ο Μακνάλτη την πίεση του Οσντόεφ και κάνει κίνηση ο Τισουντάλη. Ανέβηκε ο Ντεσπότοφ και έχει χώρο ο Ντεσπότοφ το σούτ. Η επέμβαση κόρνερ του Πόλης, η ευκαιρία του ΠΑΟΚ νωρίς το 5 για τον γκολ. Ο Μούργο, το λάθος του Λόπες, η κίνηση του Τισουντάλη. Ανέβηκε ο Ζίβκοβιτς, Τισουντάλη, Ζίβκοβιτς χαμηλά, δίπλα τον Ντεσπότοφ η μπάλα, ο Τισουντάλη αφήνει ο Οσντόεφ. Ο Πόλς τρίτη επέμβαση στο μάτς, στην ευκαιρία του Οσντόεφ στο 10. Ντεσπότοφ, πολύ ψηλά ο Ότο, ο Καμαρά out. Ο Ντεσπότοφ, ο Πόλς τον σταματά στο 36, ωραίο φάουλ. Ο Στοπεροκάβαν έχει καλό αριστερό. Και πάει σε απευθείας εκτέλεση για την επέμβαση του Κοτάρσκι. Μπέρν και Μπέρνς στην εννοησία. Ο Ότο πασάρει στην κίνηση. Καταπληκτική πάσα. Ο Ζίβκοβιτς έχει την ευκαιρία και τη χάνει με τη δεύτερη πασάρι. 1-0 ο ΠΑΟΚ. Το έβαλε με τα πολλά ο Οσντόεφ στο 64. Ο Ζίβκοβιτς σε πρώτο χρόνο δυσκολεύεται. Ο Οσντόεφ έχει τελική στην εστία στο 10. Προειδοποιεί και στο 56. Τρίτη τελική για το 0-1 του ΠΑΟΚ μετά από 64 λεπτά στο Δουβλίνο. Μπάμπα και Καμαρά. Κωνσταντέλιας πρόλαβε.
Ο Σβάμπ γύρισε με το εξωτερικό, ωραία πάσα. Ντεσπότο φλασάρι, σκοράρει 0-2. Με την τρίτη το βάλε στο 74. Από δύσκολη γωνία σε 10 λεπτά 2 γκολ ο ΠΑΟΚ. Σοάρες γυρίζει τη σέντρα, ο Ντεσπότο φοπλίζει, αλλά τη φορά αυτή ο Πολ στη γωνία περιμένει. Ο Σβάμπ, ο Σάλιβαν, τσίπησε την μπάλα Κωνσταντέλιας και εδώ αρχίζουν τα δύσκολα για την Σάμροκ. Κωνσταντέλιας και το σουτ στην εστία, ο Τσάλοφ σταματάει στον Πολς. Τάισον αντεπίθεση, έφυγε ο Ντεσπότοφ, ωραία πάσα, Κωνσταντέλιας καταπληκτικό κοντρόλ, η κόντρα, η πάσα, Ντεσπότοφ τώρα δεν το βάλε. Τέλος, με συνολικό σκορ 6-0 ο ΠΑΟΚ είναι στη League Phase του Europa League.